Και τα δύο αυτά, η σύμβαση και η κύρωση του καταστατικού, δεν είναι δύο ανεξάρτητα μεταξύ τους έργα, παρότι το ένα σχετίζεται με τη Βόρειο Ελλάδα και το άλλο με την Νότια Ανατολική Μεσόγειο, αλλά συμπληρώνουν, αποτελούν κομμάτι ενός ολοκληρωμένου παζλ. Και για να μπορέσουμε να δούμε το παζλ, πρέπει να έχουμε υπόψη μας τη μεγάλη εικόνα, η οποία εξελίσσεται τα τελευταία χρόνια στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων της Ανατολικής Μεσογείου. Και η μεγάλη εικόνα δεν είναι άλλη από τους φοδρότατους ανταγωνισμούς ανάμεσα σε μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις. Από τη μια μεριά οι Ηνωμένες Πολιτείες με τους συμμάχους τους, με διαφοροποίηση στις προτεραιότητες βέβαια, την Ευρωπαϊκή Ένωση, απέναντι στη Ρωσία και στην Κίνα. Και οι ανταγωνισμοί αυτοί εκδηλώνονται, ιδιαίτερα με τη Ρωσία, στο κομμάτι του ελέγχου των ενεργειακών πηγών, αλλά και των δρόμων και διαδρομών της ενέργειας, και με την Κίνα, με τον έλεγχο των εμπορικών δρόμων. Η χώρα μας, σε αυτούς τους οξύτατους ανταγωνισμούς, τους φοδρότατους ανταγωνισμούς στην περιοχή, έχει ήδη διαλέξει στρατόπεδο. Και όχι μόνο έχει διαλέξει στρατόπεδο, αλλά αποτελεί και το σημεοφόρο των Αμερικανοατοικών υπεριαλιστικών σχεδιασμών. Και αυτή η επιλογή ήταν βεβαίως επιλογή της προηγούμενης κυβέρνησης κατά κύριο λόγο, η οποία αναθέρμανε και αναβάθμισε τις σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η ρίση, ο διαβολικά καλός Τραμπ από τον πρώην Πρωθυπουργό τον κύριο Τσίπρα είναι χαρακτηριστική, και η σημερινή κυβέρνηση επιδιώκει να απογειώσει ακόμη περισσότερο τις σχέσεις με τους Αμερικάνους υπεριαλιστές. Γιατί αυτή η επιλογή? Γιατί βεβαίως αυτή η επιλογή είναι δεμένη με τη στρατηγική επιλογή της αστικής τάξης για γεωστρατηγική αναβάθμιση της χώρας μας. Επί της ουσίας δηλαδή δεν είναι τίποτα άλλο παρά τη συμμετοχή των ελληνικών επιχειρηματικών ομίλων στο πλιάτσικο που θα γίνει σε βάρος τους λαούς της περιοχής, για να πάρουν και αυτοί ένα κομμάτι της πίτας. Αυτό το σχέδιο περί γεωστρατηγικής αναβάθμισης συγκρούεται, είναι φυσικό, με τις επιδιώξεις και της Τουρκίας. Και οξύνονται δευτερεύοντες ανταγωνισμοί ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Διαπλέκεται με την επιθετικότητα της τουρκικής αστικής τάξης, η οποία αμφισβητεί κυριαρχικά δικαιώματα και σύνορα. Και βεβαίως η εξέλιξη των πραγμάτων οδηγεί όλο και πιο γοργά σε αυτόν τον προσωρινό συμβιβασμό σε πρώτη φάση, που δεν θα είναι τίποτα άλλο παρά η συνδιαχείριση του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου κάτω από τις φτερούγες των Αμερικάνων, του ΝΑΤΟ και των Ευρωπαίων. Αυτή η επιλογή έχει μετατρέψει ήδη τη χώρα μας σε μια απέραντη αμερικανοατοϊκή στρατιωτική βάση. Ήδη η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας διαπραγματεύεται την επέκταση της σύμβασης της αμυντικής συμφωνίας και όχι την ανανέωση της κάθε χρόνο, αλλά σε πενταετή βάση, με την παροχή και νέων στρατιωτικών διευκολύνσεων στα αμερικάνικα γεράκια, με εξοπλιστικά προγράμματα και κυνήγι εξοπλισμών, με παραχώρηση υποδομών στους Αμερικάνους, όπως είναι λιμάνια στρατηγικής σημασίας για τους αμερικάνικους σχεδιασμούς, λιμάνια Αλεξανδρούπολης για παράδειγμα, ή τα ναυπηγεία για να μπορεί να λιμενίζεται ο έκτος στόλος. Βεβαίως αυτό εντάσσεται στην λογική και στην προσπάθεια μετατροπή της χώρας μας σε ενεργειακό κόμβο στα Βαλκάνια. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, και δεν είναι τυχαίο, ότι τα πέντε μεγάλα έργα ενεργειακά στη Βόρειο Ελλάδα είναι ο ΤΑΠ, είναι ο διασυνδετήριος αγωγός φυσικού αερίου με τη Βόρεια Μακεδονία, η αναβάθμιση του αγωγού πετρελαίου με τη Βόρεια Μακεδονία, είναι ο IGB, ο διασυνδετήριος δηλαδή με τη Βουλγαρία, τη σύμβαση την οποία θα κυρώσει μετά από προτάσεις της κυβέρνησης με το σημερινό νομοσχέδιο, και οι πρωτές εγκαταστάσεις υγροποιημένου φυσικού αερίου στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης με πλωτό σταθμό, όπου επί της ουσίας θα τροφοδοτεί με υγροποιημένο φυσικό αέριο τον βορειοανατολικό άγωγο που πηγαίνει μέχρι την κεντρική Ευρώπη,
προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο όλα αυτά τα σχέδια, όλη αυτή η αγωγή είναι αμερικάνικων συμφερόντων, αμερικάνικων σχεδιασμών, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο η κυβέρνηση να συμμετέχει αποφασιστικά στην ενεργειακή απομόνωση της Ρωσίας. Και ταυτόχρονα συμμετέχει και ενεργητικά και στη στρατιωτική περικύκλωση της Ρωσίας ως μέλος του ΝΑΤΟ. Αλλά και ταυτόχρονα, όχι μόνο στα Βαλκάνια, αλλά και στην Ανατολική Μεσόγειο, προωθεί τους αμερικανονατοϊκούς σχεδιασμούς. Ένας από αυτούς είναι ακριβώς και η δημιουργία του φόρουμ αυτού του EastMed Gas, όπου συμμετέχουν 7 ιδρυτικά μέλη, αναφέρθηκαν και από άλλους, η Ιταλία, η Ελλάδα, η Κύπρος, ο χωροφύλακας δολοφόνων στολών της περιοχής στο Ισραήλ, η Αίγυπτος, η Παλαιστίνη και η Ορδανία. Και έχει ήδη ζητήσει, με βάση τα δημοσιεύματα, να συμμετέχει ως παρατηρητής στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, αλλά και δημοσιεύματα, κυρία στον Κυπριακό τύπο, μιλάνε ότι η Γαλλία θέλει να συμμετέχει ως πλήρως μέλος σε αυτό το φόρουμ, αλλά και η Αμερική, βεβαίως δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, ως παρατηρητής, για να μπορεί να ελέγχει και τις εργασίες του φόρουμ άμεσα. Στόχος αυτού του φόρουμ δεν είναι τίποτα άλλο παρά η προσπάθεια για να ενιοποιηθεί η αγορά παραγωγής, προμήθειας και μεταφοράς φυσικού αερίου της Ανατολικής Μεσογείου. Όλη αυτή η λεκάνη να ενιοποιηθεί κάτω από την αμερικανική μπότα για να απομονωθεί ενεργειακά το Ιράν. Απομόνωση Ρωσίας, απομόνωση ενεργειακή Ιράν, προσπάθειες οι οποίες γίνονται. Άρα λοιπόν το ερώτημα το οποίο τίθεται, για να μην μακρηγορήσω γιατί είναι και λίγος ο χρόνος, ποιον εξυπηρετούν τα συγκεκριμένα δύο θέματα που εξετάζουμε σήμερα, δηλαδή και η δημιουργία του IGB αλλά και το φόρουμ της Ανατολικής Μεσογείου του ΓΚΑΖ, του φυσικού αερίου? Είναι φανερό ότι εξυπηρετούν πρώτα απ' όλα τους ενεργειακούς σχεδιασμούς των Ηνωμένων Πολιτειών, κυρίαρχα, αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξυπηρετούν τα συμφέροντα των πολυεθνικών εκμετάλλευσης, εξόρυξη, εκμετάλλευση, εμπορίας, αλλά και μεταφοράς του φυσικού αερίου στην ευρύτερη λεκάνη της Ανατολικής Μεσογείου. Είπε ένας εισηγητής, ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, ότι είναι έργα ασφάλειας και ειρήνης. Θέλει πολύ πολιτικό θράσος, και επιτρέψτε μου, αυτή είναι η πιο η έκφραση, η πιο λιγότερο ξημένη και φορτισμένη, να αναγορεύει στους υπεριαλιστές ως εγγυητές της ασφάλειας και της ειρήνης στην περιοχή. Ανιστόρητη προσέγγιση. Και αν δεν ήταν ανέκδοτο, θα έφτανε για παράδειγμα η εικόνα των εξελίξεων που έχουμε αυτό το διάστημα για να αναδείξει ότι κάτι δεν ισχύει. Αλήθεια, η συμμετοχή της Κύπρου σε όλους αυτούς τους σχεδιασμούς έχει αποτρέψει από την πρόθεση πλέον της οριστικής διχοτόμησης στο νησί και της στρατιωτικής κατοχής από την Τουρκία, από τις γεωτρήσεις τις οποίες κάνουν οι Τούρκοι στην ναός της Κύπρου. Ή μήπως οι Παλαιστίνοι διευκολύνθηκαν από τους σχεδιασμούς των Αμερικάνων για απομόνωσή τους ολοκληρωτική και μεταφορά της πρωτεύουσας του Ισραήλ στην Ιερουσαλήμ? Όχι. Κάθε άλλο. Αλλά δεν είναι μόνο μύωπες πολιτικά, είναι και ιστορικά επικίνδυνοι, γιατί όποιος πιστεύει κάτι τέτοιο, τότε πραγματικά ματωμένα χέρια θα το χαιρετούν. Όλοι οι δεκάδες, εκατοντάδες, χιλιάδες νεκροί στη χώρα μας από τις βόμβες ναπάλμ των Αμερικάνων, στη Βόρεια Αφρική, στη Μέση Ανατολή. Αυτοί ακριβώς είναι που χαιρετούν τα κομμένα χέρια. Όλους αυτούς που πιστεύουν κάτι τέτοιο για τους Αμερικάνους υπεριαλιστές, που οι στρατιωτικές επεμβάσεις, τα πραξικοπήματα, οι αλλαγές συνόρων είναι στην ημερήσια διάταξη και σήμερα για να εξυπηρετήσουν τις στρατηγικές τους επιλογές. Και από αυτή την άποψη ένα βήμα πιο κοντά πηγαίνει η λογική της διαχείρισης. Και ταυτόχρονα δεν καταλαβαίνουν ότι η χώρα μας μετατρέπεται σε μαγνήτη ή θέλουν να το αγνοήσουν αντιπίνων.
Ήδη και το Ιράν αλλά και η Ρωσία έχει δηλώσει με τον πλέον επίσημο τρόπο ότι θα αντιδράσουν σε τυχόν ενέργειες που βλάπτουν τα συμφέροντά τους. Και μπορούν να το κάνουν. Και η Ελλάδα αποτελεί μαγνήτης τέτοιων αντιπίνων. Και δύο ακόμη σημεία, επιτρέψτε μου, για να ολοκληρώσω. Μήπως εξυπηρετούν τα σχέδια αυτά την ενεργειακή ασφάλεια της χώρας μας? Κάθε άλλο. Από τη στιγμή είμαστε πολύ περισσότερο, προχωράμε σε μια βίαιη απολιγνητοποίηση, όπου είναι το ρηχτό καύσιμο το οποίο μπορεί να διατηρήσει την ευστάθεια του συστήματος, και μάλιστα αυτό το εγχώριο ρηχτό καύσιμο το αντικαθιστούμε με το φυσικό αέριο, με ένα εισαγόμενο φυσικό ορυχτό καύσιμο του, που είναι το φυσικό αέριο. Και μάλιστα, επί της ουσίας, αποκλείουμε ή περιορίζουμε πολύ άλλες πηγές τροφοδοσίας, εκτός από αυτές που έχουν αμερικανοατολικό ενδιαφέρον. Δηλαδή το ρώσικο, σε μια πορεία σταδιακή, αλλά και από το Ιράν. Άρα λοιπόν όχι μόνο την ενεργειακή ασφάλεια της χώρας δεν εξυπηρετούν, και βεβαίως δεν εξυπηρετούν τις ενεργειακές ανάγκες του λαού. Γιατί έχουμε να κάνουμε με μια πανάκριβη ενέργεια, με εκτεταμένα στρώματα ενεργειακής φτώχειας που πλήττουν το λαό μας, τη στιγμή μάλιστα που υπάρχουν ανεξάντλητες στη χώρα μας πηγές ενέργειας, οι οποίες είτε μένουν ανεκμετάλλευτες, είτε εκμεταλλεύονται με σκοπό απλά και μόνο την στήριξη της κερδοφορίας των αρπακτικών της ενέργειας και την ταυτόχρονη τεράστια τεχνογνωσία. Από αυτή την άποψη και ολοκλήρωσα, κύριε Πρόεδρε, την παρέμβαση. Είναι φυσικό ότι το ΚΚΕ καταψηφίζει το σημερινό νομοσχέδιο, δηλαδή και την συμφωνία τη διακρατική ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Βουλγαρία για τον IGB, αλλά και το καταστατικό του φόρουμ της Ανατολικής Μετοχιού για το φυσικό αέριο. Ευχαριστώ πολύ.